Ναι. Αδά είμαι στο Τορταλί. Τορταλί, τουρκικό. Το τουρκικό το όνομα, ναι. 4 αλήβεις ήταν εδώ. Και βγάλαν το όνομα του χωριού Τορταλί. 4. Ναι. Θα πει 4. Ναι. Τορταλί. Εγώ ξέρω μερικά τουρκικά γιατί έκανα στην Κωνσταντινούπολη και ο φίλος μου ο πρώτος ήταν Τούρκος. Α, μάλιστα. Και τα αδάφια μεγάλη κόστηκα κάτσα, κάτι άσκημη για σας. Μπουρδά, Πολύ με αγαπούσε, πάρα πολύ. Ναι. Τι έδωσαν το όνομα ποιον, Εγώ Κωνσταντίνος Κυρικόπουλος. Κωνσταντίνος Κυρικόπουλος. Βαΐζογλη, αλλιώς εγώ το Βαϊζίδης. Αλλά Βαϊζόγλου. επειδή όταν ήρθανε από Το παλιό το όνομα ήτανε. Ναι, Βαϊζίδης θα πει Βαϊζίδης. Κυρίτο. Κυρίτο, στα τουρκικά θα λέει Βαΐζο, Κυρίτο. Ναι, Κυρίτος τουρκικά και ο Βαΐζ δάσκαλος θα πει εδώ Κύρικας. τότε, Ναι. ο Κωνσταντινίδης ο δάσκαλος, Το άλλαξε. το άλλαξε και ήταν Κυρικόπουλος, θα πει Βαϊζίδης θα Από το πει. δηλαδή. Κύρικας Κυρικόπουλος, από Βαΐζ, Κατάλαβα. ο Βαΐζ είναι Κύρικας. Κύρικας. Από Βαΐζ Κυρικόπουλος, δεν μας Διαδέξτε έκανε ο το. δάσκαλος. Ευχαριστούμε για το κέρασμα. Ένα, πάρτε ένα γλυκάκι, αυτά είναι... Στα ειδικό. φίλη είναι. Όχι, είναι κεράσι. Κεράσι από πέρυσι είναι. Στην υγεία σας. Στην υγεία. Μάλιστα. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε. Φέρε Βασιλάκη. Βλέπω τον Βασίλη και λέω Λάζη, κάπως μοιάζει από εδώ, από έναν δικό μας. Έχω καιρό να τον μεγάλωσε. Μικρός ήταν και ψήλωσε. Μέλα, είναι κοτσαμάνο παλικάριο. Θείο, και από όρθεν έρθετε στη Σαμπόντα, στην πατρίδα. Ας όποιο μέρος έρθετε. Από το τραπεζόντας Καπίκιο. Από το Καπίκιο. Μάτσκα. Δηλαδή ήταν, πώς να σε πω πως είναι η Κοζάνη και εδώ, Απόσταση. ναι, αλλά ήταν 6 ώρες πιο μακριά δηλαδή. Κοζάνη Πολύμηνος περίπου. Απόσταση από την τραπεζούντα. Ναι, το χωριό σας, το Αλλά Καπίκιο. πηγαίναμε φουκαράδες πεζοπορία, κάναμε 6 ώρες στον Η Ματσούκα ήταν η Μάτσκα. Μάτσκα ήταν η περιοχή όπου ήταν το χωριό μας. Το χωριό μας λέει το Καπίκιο. Καπίκιο, ναι. Καπού θα πει πόρτα. Ναι. Χωρί θα πει χωριό. Χωριό. Και γιατί το λέγανε σαν πόρτα το χωριό. Το καλύτερο χωριό της περιφέρειας εκεί ήταν το δικό μας. Έτσι. Δηλαδή αυτό το, πώς να σε πω, πρωτεύουστα. Μεγάλο χωριό ήτανε. Μεγάλο, αρκετό μεγάλο. Αεροκατοικημένο. Είχαμε καλά χωραφέτια και στο χωριό μέσα και έξω από το χωριό. Αγροτικές δουλειές κάνατε εκεί. Ζώα και Τι γελάδια κτηνοτροφία είχαν, και γελάδια. γεωργία. Γεωργία και γελάδια. Μερικοί είχαν και ζευγάρι βόρεια. Άλλο τι χωριά έχει εκεί κοντά. Εκεί ήτανε, κοίταξε, είναι 2 μαχαλάδες που λέγεται Καπίκερη. Ναι. Μάλλον 3. Όχι. Καπίκερη εμείς. Έντιμα, Κοντού, καρά. έντιμα καρά, κοντού και ζερφυρί. Αυτά όλα Καπίκερη είναι. Ναι. Αλλά σε απόσταση. Είχε μαχαλάδες. Είναι σε απόσταση. Εγώ, ο δικό μας ο δάσκαλος πέθανε και πήγαμε στο κοντού στο σχολείο. Αρκετά μακριά δηλαδή. Το πόσο είσαι γεννηθής, θείο, εσύ. Ορίστε. Το πόσο είσαι γεννηθής. Εγώ, Ναι. όταν γεννήθηκα το 11. 1911. 95 χρονών είμαι. Έκλεισε Ναι. τα Χριστούγεννα 95, πήγε στα 96. Να ζήσεις πολλά χρόνια. Εγώ φτάνει όσο έζησα, δεν θέλω να ζήσω άλλο. Γιατί. Γιατί δεν βλέπω πεθαίνουν νέοι και εγώ εδώ και... Συναχωριέται. Πεθαίνουν νέοι, Είναι και πολλές αρρώστιες τώρα γι' αυτό. καρκίνος. Καρκίνος. Καρκίνος δεν πρέπει να μας ψοφήσει. Καρδιοπάθηση. Αυτό είναι η αλήθεια. Ναι. Και αδά πόσο χρόνο έρθες, μικρός. Όταν ήρθα εδώ, από την Κωνσταντινούπολη ήρθα εμείς εδώ. Από την Καπίκιο πήγατε στην Τραπεζούντα και με το βαπόρι ήρθατε. Ναι, με το βαπόρι. Ναι. Πήγαμε από το Καπίκι στην Τραπεζούντα, καθίσαμε 15 μέρες ώστε να βγουν τα χαρτιά μας για Ναι. να παρκάρουμε. Ναι. Και πήγαμε σε ένα πλοίο Σαράβαλο. Εκεί όλοι ψάθα. Είχαν έρθει από Ξωρία που είχαν πάει στρατιώτες δικοί μας, από ποια μέρη ήταν δεν ξέρω, πρόσφυγες, χριστιανοί. Ναι. Και ήταν και αυτοί στο καράβι μαζί μας ταξιδεύαν. Πολλοί μας βοήθησαν εκεί αυτή την πέρα, γιατί όλους μας έπιασε το καράβι και γεννήκαν εκεί πέρα μαλλιεπούβαν. Άσταν εκεί μέσα. Και πόσο χρόνο ήσουν όταν ήρθες.
Παλικάρι μεγάλος ήσουνα. Όχι, στο σχολείο πήγαινα, ήμουν μικρός. Ήμουνα 11 χρονών. Ναι. 11 χρονών, αλλά ο Σπίθας. Ατσίδας ήσουνα. Θα βγουν μέσα παρχάρα με τη γιαγιά μου. Τι ήσουνα, Τσοπανάκος. Όχι Τσοπανάκου, η γιαγιά μου πήρε τα γελάδια, όχι ήμουνα Ρωμάνα ήτανε. Ναι, Αρχαρωμάνα ήτανε. Ναι, πήγαινα μαζί της. Ναι. Είχαμε καλά γεράδια, καλά. Και είχαμε 3 παρχάρια. Ναι. Πρώτον, δεύτερον και τρίτον. Α, μάλιστα. Ναι, το τρίτο ήταν κοντά στη Σάντα. Πολύ Σαντέτα ψηλά. αυτού που βγήκανε εσκιάδες, αντάτε. Ναι, αντάρα στο βουνό. Ναι. Και το τελευταίο μας παρχάρι ήταν συνόδευε με τους Σαντά. Αφού κάποτε είχα πάει απάνω γύριβα τη γιαγιά μου και έπιασε αυτό, Αέρας. όχι, τουμάνι, δεν έβλεπα μπροστά μας τίποτα και ήμουνα και μικρός. Και είδαμε τα μερικά σπίτια από εδώ, να πούμε όπως είναι η εκκλησία, ήταν όλοι τεχνίτες, χτίστες, Ναι. καλύτεροι. Και είχαν καλά σπίτια. Πάνω στο βουνό δηλαδή, το τελευταίο το βουνό το δικό μας, για όλη τη μάνα. Ναι. Και είχανε, εκεί απάνω αυτοί όλοι ζούσανε με τη μαστορική δηλαδή, χτίστες. Χτίστες. Οι γυναίκες είχαν κάτι παξεράκια εκεί πέρα, κάνανε κάτι μικρά πράγματα. Ναι. Και ετοίμαζαν τα αυτά τους, τα φαγητά τους για τον χειμώνα. Αυτοί πάνω που είχαν σπίτια καδικέτες ήτανε. Όχι, σαν ντέιτ. Σαντέ ήτανε. Σαν ντέιτ, αυτοί που βγήκανε, που αντιμετώπισαν το στρατό. Και επειδή βγήκαν αυτοί και ήρθε η διαταγή στο χωριό μας να μαζευτούν τα ακρινά σπίτια προς τα μέσα για να μην τροφοδοτήσουμε τους Σαντέους. Και πήγαιναν οι φουκαράδες οι γυναίκες και φορτώνονταν και κουβαλούσαν πράγματα προς τα μέσα, προς τα σπίτια για να μην... Επειδή πήραμε διατάγη, τι έκανα. Και πήγαιναν εναντίον των Σαντέων και αγκαλεύαν, γιατί οι άντρες μας όλοι πήγαν εξορίδιο από 16χρονο παιδί μέχρι όπου θέλανε. Τους μαζεύαν και τους στέλναν εξορία. Τους πάναν όλους, Σαρίκαμις, Ερζιγιάν, Άγγιλα, Κάφκασος. μέχρι εκεί στη διαβόλη τη μάνα τους κουβάλισαν. Και περισσότεροι πεθάναν στον δρόμο. Και Από αυτούς γύρισαν πίσω καθόλου. πώς περίπου ήρθαν. Μερικοί ήρθαν. Και κουβαλούσανε, θα πηγαίνανε εναντίον των Σαντέων ο στρατός και φορτώναν τις δικές μας τις γυναίκες τα πυρομαχικά τους να κουβαλάνε να πάνε, γιατί οι άντρες δεν ήταν, οι άντρες πήγαν εξορία. Στα Μαρίνες. Αυτά τα χάλια είχαμε. Η περίοδος εκείνη ήταν η πιο άσχημη. Τώρα τελευταία, εμείς ευτυχώς δεν είχαμε θύματα έτσι όπως σκότωναν και κάνανε. Άλλο πίσω πήγες θείο. Είχαμε φύλακα των Τούρκων τζανταρμάς. Ναι. εδώ στο χωριό. Αγροφύλακα. Ναι, όχι ήταν αλλά Ναι. καλός. Πήγαιναν, ερχόντουσαν από αντικρινά από στην ηλικία τα χωριά τα απέναντι. Ναι. Ήτανε, αλλά τα χωριά τους ήταν στα υψώματα. Αψηλά, από κάτω ήταν το ποτάμι. Ναι. Ποτάμι μεγάλο. Ποιο ποτάμι ήτανε. Ποτάμι. Ένα ερχόταν από εδώ και τώρα από εκεί και μαζεύονταν στο δικό μας το αυτό, στην περιοχή και ήμουν τα δύο ποτάμια ένα. Και Ποιο ποτάμι ήτανε. ούτε ξέρω πώς το λέει. Τέλος πάντων, και αυτοί ήταν αψηλά, από το ποτάμι έτσι αψηλά. Και χώρισαν τη νύχτα ότι σχόλησαν να κλέβουν από τα δικά μας στο χωριό, να ανοίξουν καμία πόρτα να χτάρουν τίποτα, δύο καλαμπόκι ξέρω εγώ να βρω. Και πήγαν σε ένα σπίτι, όπως είναι τώρα αυτό, εδώ από κάτω, από πάνω σε αυτό ήταν το αμπάρι. Το αμπάρι ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούσαν, πόρτα δεν είχε να μπουν και να κλέψουν και δεν στις πόρτες είχαμε εκεί. 2,5 δάχτυλα Παχύ ήτανε. μεσιές ξύλο. Και φαραγκάρι τόσο δούλευε μέσα στον τοίχο, από τη μια άκρη έμπαινε σ' άλλον τον τοίχο. Δεν μπορούσε να ανοίξει με τίποτα. Ούτε με ολοστούς δεν άνοιγε. Και επειδή δεν μπορούσαν, φέραν αρίδα, φουργού, αρίδα. Κρύβεσαν από κάτω το αμπάρι, από το αμπάρι τον απάνω, από το πάτωμα.
χτύπησαν Και εκεί ξέβαλα πάνω. και βγήκε το υπουργό από πάνω, Γιαρίδα, και βάλαν το σακί και από πάνω έτρεχε το σιτάρι μέσα στο σακί. Φαντάζομαι. Ναι. Αυτά τα περάσανε όλα. Και από εκεί φύγαμε και πήγαμε στην Κωνσταντινούπολη και μας πήγανε σε ένα εξωτικό μέρος έξω από την Κωνσταντινούπολη, Πουατσίκυρη. Ένα σχολείο, τι να σου πω, ένα πελώριο πράγμα. 800 άτομα εκεί μέσα. Εκεί μέσα. Ημερησίως 15, 16, 17 από εκεί και πάνω δεν πέρασε θανάτου. Καθημερινά πεθαίνανε. Και εγώ έγινα η μάνα η αρθή μου πέθανε εκεί μέσα. Και εμένα ένα παιδί είχε, με κοιτούσε να με περιποιόταν, ήμουν θηρίο. Πέθανε, Η αδερφή σου πέθανε εκεί μέσα. πέθανε στο σχολείο μέσα. Και Μικρή ήτανε. Πέθανε, μικρή ήταν από μένα. Πέθανε και η θεία μου, τη μάνα μου αδερφή. Κοίταξε, άλλοι πεθαίνανε και άλλοι χορεύανε. Ήταν ένα λεβεντόπεδο, ήταν ένας, σαν και σένα έτσι, λεβέντη. Και έκανε παρέες και έκανε λοιπόν και έπαιζαν τη γύρα και χορεύανε. Και ο πατέρας του ήταν πολύ γνωστικός άνθρωπος, δηλαδή τώρα τον κρίνω εγώ, βέβαια, τον έβλεπα και τότε και στο σκευόμενο. Και είδε λοιπόν τι κάνει ο γιος του και τι το λέει. Το έφτανε, γιατί δεν το έφτανε. Όχι να ρωτώσε, το έφτανε. Λέω ούτε αλλαγές που ήταν ελεύθερα, δεν είναι. Οι θάδρυνοι μπορεί να κοιμεί και όλα να κάνει, ή εσύ. Πεθαμένοι ήταν δίπλα και αυτοί χορεύαν από το βέβαια. Τέλος πάντων και το Δεν πήρανε, Μοχαμπέ, πήρανε. όχι μου είχα χορεύαν, θα περάσουν την ώρα. Και ο πατέρας του τον έκανε δίκη. Και ήμουνα έτσι. Παρατήρηση. Ναι, έτσι και να ήμουν εκεί κοντά στο την ώρα. Και τον έκανε και αυτή την παρατήρηση να πούμε. Ότι πεθάνουμε, μπορεί να πεθάνουμε κι εμείς. Πώς πεθαίνουν αυτοί, μήπως ήταν η αρρώστια χτυπάει και τάγκ. Ήταν νέος και δεν υπολόγιζε. Ήσαν, Ναι. τους παίρναν πού και πού τους πηγαίναν ούτε ξέρω. Εσύ, θείο, πήγες εκεί στο Σεκαπί και πήγες σχολείο. Πήγα μέχρι τρίτη πήγα, δεν πρόλαβα να τελειώσω. Μετά ήταν η καταστροφή. Γυρίσατε πίσω. Φύγαμε. Ναι. Εκεί στο χωρίο όταν ζήνατε, τα γλέντια, τα χαράντας και πώς πίνατε. Θυμάσαι να λες. Παράντας να λες και μεντζέδες και ταούλια και ζουρνάδες και... Έπαιζαν ζουρνάδες. Ασόλε, και μεντζέ και εγώ. Και αγγείες και ζουρνάν, ταούλια να λες, χτυπάει και να σβήνει το λούξ. Το Λούξ πήγανε. Το λούξ, λάμπα. Η λάμπα. Ναι, με βενζίνη, μεγάλο. Ναι. Τόσο. Ναι. Εκεί γινόταν γάμος, όχι αστεία. Ναι. Όταν γινόταν ο γάμος και γινόταν οι παρανυφάδες που λέγαμε. Γινόντουσαν όπως είναι ακριβώς η νύφη. Δεν μπορούσαν να γνωρίζεις ποια είναι η νύφη. Α, ναι. Και σε αυτό το σημείο δηλαδή. Γιατί όλοι ήταν ωραίες κούκλες. Δηλαδή οι νεαρές που ήταν νεόπαντρες και αυτοί γινόντουσαν και ήσαν παρανυφάδες όπως είναι η νύφη. Και την οξυλόδευαν την νύφη. Ήταν οι φίλες της ήτανε. Το μεγαλύτερο σπίτι, είχαμε εμείς ένα παλιό σπίτι, το μεγαλύτερο το καπί ήταν το δικό μας το σπίτι. Και εκεί μέσα ήταν ο χορός πάντα στο δικό μας το σπίτι. Α, έτσι. Ο Θεός παίζει και λύρα. Το σπίτι μας, Ναι. το σπίτι μας είχε καμάρα αυτό, χτιστό δηλαδή, Ναι. μεγάλο. Και εκεί μέσα αν μπαίνει η νύχη, βάλανε ένα συνδόνι εδώ, τα κρέμανα, για να μην φύγει την νύχη μέσα εκεί. Αχα. Και από εκεί και πήγαινε και χόρευε στον χορό. Το χόρευε. Το τύπο το χορό. Ναι. Ναι, και το διαβάσει που λέει. Το διαβάς ποιο είναι το διαβαστόν. Λέω το σιγά να Η πάτα, το. κουνιούσανε. Το διαβαστόν ποιος χορός έτωνε. Διαβαστώ σιγά σιγά. Σιγά σιγά ποιος όμως. Έτωνε όχι. Όχι. Ναι. Διπάτ χορός. Χόρευανε δυνατά. Ναι. Και ο κόσμος δυνατός εκεί. Όλοι οι άλλοι μετά
Άμα μπορούμε με τα φυσικλία και κόμμα. Με τα φυσικλία χόρευανε. Εμείς το καπίκι το χωρίο μόνο με τα άβουλασανε. Ναι, Ναι, αλλά μετά οι οπλοφορούσανε. προχωρούσαν. Αφού φύλαγαν τη νύχτα φυλάκια είχαν σε μερικά σημεία και μια βραδιά έγινε κάτι παρεξήσει, κάτι έγινε. Και έβαλαν μπρος λοιπόν και ο κόσμος άναψε παντού όπλα, καργάριζε το χωριό. Τι χειρότερα, άσε. Εκεί τι φορούσαν οι άντρες, φορούσανε ζύπκα. Εφόρνανε. Ζήκες αλλά ζήκες, φάσμα για αριστερών. Ήτανε τέτοιο κασμίρι, κασμίρι. Τα λεφώνανε καλά ρούχα Ναι, και τσόχαν, τσόχα, ναι. αλλά κάνουμε αυτά με ψηφλίκια τα κάνανε και τα. Ναι, Και άλλοι είχαν, στα τσόπες θα πες. ναι, άλλοι είχαν, ένας ήταν τόσο μερακλής που από βιβλίο, μαύρο βιβλίο έκανε γελέκο ολόκληρο, όλο σφαίρα τα πάνω. Χάμαν, Ναι, πιστόλ, σφυρίχτρα και στέκια, άρμα μπούρμα να βλέπεις, άλλο πράγμα. Μερακλής ήτανε. Είχαμε πολλούς τέτοιους, αλλά αυτός ήταν άλλο πράγμα. Και τσάπουλας Αυτός- μέστεα και ασόλα. Αυτός από την πατρίδα ήρθε Διοχρόκαμο, στην Καλάλα. Ναι, Και εκεί άνοιξε ο φούρνο. αυτός. Ναι, Τσουκαλά, Νικόλας ο Τσουκαλάς έλεγε άμα ήταν. Ορίστε. Ήταν στο δικό μας το σπίτι απέναντι έτσι, πλάτος κάτω. Στο κεφάλι του εφόρνανε πασλούκια. Στο κεφάλι του. Το κεφάλα του Η είναι αγούρ. κουκούλας, είχανε... Κουκούλας λέγεται, αλλά το κουκούλα πήρα, τον το δένει. Παραπάνω κουκούλα, ναι, αλλά τεχνικά δεν είναι, όχι άλλα. Όπως το βλέπουν και αγγλία. Εκεί έστειχνε το αυτό εδώ Ναι, και τον έφτιανε αυτό και εδώ και το έφτιανε από εδώ και εδώ το έκανε. Ωραία πράγματα όπως γίνεις μια νύχτα και εδώ. έτσι. Εδώ τώρα δουλεύουν και συγγένονται, σαν να είναι ποχιά στο κεφάλι. Ναι. Άλλο πατρίδα. Όπλα να ρεπες, όπλα και στέλνουν. Θείο, φέσα εφόρνανε. Ναι. Φέσα. Στο κεφάλι του φέσα εφόρνανε. Άμα μερικοί που πέραν στην Κωνσταντινούπολη και έρχονται στην Αμερική, φόρναν και φέσα. Με κοστούμι ή με τη ζύπκα. Με κοστούμι, Ναι, με πανταλόν. φανταρό. Και μια διπλανάσταση έγινε και ήρθε του Καρά η Μαχαλά. Ναι, Του Καρά. επιτάφιος. Ναι, το Καρά η Μαχαλά και από εκεί τα έντυμα. Ναι, Και στο δικό μας το Μαχαλά ήταν η συγκέντρωση. συγκεντρωθήκανε. Ναι, από εκεί τα έντυμα και από εδώ του Καρά και παραταχθήκανε. Είχαμε, όπως ήταν το σπίτι το παλιό το δικό μας, απάνω από το σπίτι μας ήταν ένα μέρος έτσι, όχι πολύ ίσιο, έτσι λίγο αψηλά. Καταπράσινο όπως είναι το γήπεδο. Ένα τέτοιο πράγμα ήταν, πολύ ωραίο. Ωραίο πράγμα δηλαδή, σαν γήπεδο, αλλά πράσινο, με χλώη. Και παραταχθήκαν από εδώ και από εκεί οι ομάδες, αυτοί που ήταν οπλισμένοι. Και όταν τελείωσαν αυτά και τελείωσαν Την Ανάσταση είπες. Ναι. Ναι, λοιπόν, έδωσε το σύνθημα ένας θείος μου ήταν, εδώ πέθανε. Εδώ, στο τελευταίο σπίτι άκρη ήταν. Μάλιστα. Μόλις βγήκε στο χωριό μέσα, από κάτω ήταν. ωραία. Αυτός πέθανε. Αυτός ήταν αρχηγός, έδωσε το σύνθημα. Αυτός είναι Αμερικάνικος. Έτσι έκανε, θυμούμε, όλοι ήμουν εκεί. Έτσι έκανε τόπλο και πυροβόληση και βάλανε μπρος όλοι από εδώ και από εκεί. Χάλασε ο κόσμος. Ο καθένας είχε, τι να σε πω, τόση κουμούλα κάτοικες μπροστά του. Τόσα σφαίρες του ρίξαν δηλαδή. Χάλασε ο κόσμος. Τέτοια Ανάσταση, άλλο πράγμα ήταν. Κλαίω τώρα. Τα κάναν και εδώ μετά που ήρθανε θείο. Πού, Εδώ στην Ελλάδα. πού, Κάναν τέτοια? Τι να κάνουν, πού να κάνουν, με τι να κάνουν. Εδώ άμα βγάζεις ένα πιστόλι να σε κλείσουν μέσα. Ναι. Όπλα, όλοι Μάουζερα και Πεσλία. Αυτά τι ήταν αμερικάνικα. Αμερικάνικο έναν ήταν στη Μαχαλά μας. Α, Και ξέρει ποιος το έλεγε. Όταν άνοιξε, αυτός ήρθε από την Κωνσταντινούπολη, Γιάννης ο Καθαρόπουλος. Και εγώ ήρθε για να πω τώρα, δεν ξέρω πώς βρήκα και πέρα στο σπίτι τους. Γιατί το σπίτι, ένα σπίτι μας χώριζε κοντά, ήταν κοντά με τάβλα.
όπως είναι τώρα κοινοκία, τόσο απόσταση ήταν εκεί το δικό το σπίτι από το δικό. Και όταν πήγα, αυτός έφερε ένα άπλο εγγλέζικο, 11 σφαίρες, 10 και έναν 11 στην κάρτα. Ναι. Λοιπόν, το είχε μέσα στη φυσούνα, έφερε φυσούνα, για το όπλο και μόνο, φυσούνα που καιρού που φυσάει και ζεσταίνουν τα σίδερα Ναι, και κατάλαβα. γανώνουν. Αυτό ναι. Ναι, κοινοκία αλλά με διπλών αυτό. Αχα. Ναι. Εκεί μέσα, για να το φέρει από την Κωνσταντινούπολη να μην το Το έκρυψε. άνοιξε τη φυσούνα, ξύλωσε και έβαλε την κάνη στη φυσούνα στο μουντζουριάν, τα παλιά μεριά που έδεσε να το καλά να μην πουλείται και πάλι την έκλεισε και πήγε να το ποσίτων η φυσούνα, για φυσούνα να πέρει να το κέρδεν και εκεί ένοιξε και ξένη. Μάλιστα. Α, Α, έτσι ζούσαμε μέσα στην Βρύδα, πονηροί, οι Έλληνες είναι πονηροί όπου να πάνε. Πονηροί με την καλή την έννοια. Πονηροί όχι για να κάνουν κακό. Όχι, δηλαδή εξυπνάδα. Έξυπνα, άμπρα. Ναι. Έτσι, έτσι, Ναι, έτσι. εξυπνάδα. Ναι. Ο Βασίλης το είπε, εσύ πες και κεμεντζέ. Και με και μπαπές για νιώμπα. Εσύ Εγώ έπαιζα. και πες άλλο. Έπαιζα. Θείο Το το... όνομά σου δεν- Βασίλης. Βασίλη. Ναι. Είπα Βασίλη. Εγώ είπα Βασίλης. Α, να ζεις. Για τα το εύχομαι. Α, μπράβο. Λοιπόν, γεια σου Βασίλη να ζεις. Ευχαριστώ. Κοίταξε, εγώ έπαιζα και τραγουδούσα, είχα φωνή σαν αυτό, ακορντεόν, τέτοια φωνή είχα. Δεν το θέλουμε να λέει φωνή άμα ακορντεόν. Μαλακώνε το ναι. Ακορντεόν, γλυκιά φωνή, Γλυκιά. γλυκιά και δυνατή. Ναι. Ας που καλύτερο δίδανε εγώ έπαιζα. Στο χωρίο. Μέσα 4-5 ονοματία, αλλά ήμουν καλύτερος μεγάλος παίκτης. Και είχα έναν φίλο που ήταν η παρέα μας, είχαμε μια παρέα, εμείς κλίκα δηλαδή, Ναι. αχώριστη. Όταν μας έβλεπαν οι γυναίκες εμείς που κάνουμε μουχαπές και ξέραν ότι θα πάμε σε ένα σπίτι τακτικό, εκεί μαζευόντουσαν, θα πέναμε εκεί Σαν μου είχα πει. να χορεύουν. Α. Να χορεύουν οι γυναίκες, ετοιμάστηκαν εκεί, μαζεύουν για να ετοιμάσουν να χορεύουν. Και αυτός ο φίλος μου που σου λέω, τον έλεγα κάποτε στο κράτημα να παίξουμε ένα τάρι. Άμα τραγουδίζει παίζει. Α, Ένα τραγουδάκι εκεί πέρα. Αχ, και αυτό είναι το παιδί. Και στην Καλαμακιά έκανε κάποιο καιρό. Χρόνια. ζούσατε εκεί. Θεσσαλονίκη. Εκεί ζούσατε. Ναι, εγώ ήμουνα και η οικογένεια σπούδαζα τα παιδιά μου. Ναι. Δύο παιδιά σπούδαζα στο πανεπιστήμιο. Ο ένας πήγε για ανώτερες σπουδές στον Καναδά. Ναι, μπράβο. Έγινε καθηγητής πανεπιστημίου. Μπράβο. Δεν είχε μια εβδομάδα που έφυγε από εδώ. Πήγαν επί επιτροπή στο πανεπιστήμιο μέσα, στον Καναδά και να ρωτούν τους φοιτητές εάν είναι ευχαριστημένοι από τον καθηγητή τους. Ακούς, Βασίλη, λέει ο καθηγητής αυτός, ο επίτροπος, ας πούμε, Ο μεγάλος. αυτός που ήρθε να εξετάσει αν ο καθηγητής από τον είναι καλός. Ικανός. Ναι. Και λέει στους φοιτητές και λένε έχουμε, λέει, τον καλύτερο καθηγητή, όχι του Καναδά, του κόσμου. Α, Του κόσμου, τον Καναδά, όχι του Καναδά. Όλου του κόσμου. Τέτοιου καθηγητή έχουμε. ναι. Ο γιος μου ήταν άλλο πράγμα. Αλλά κάθε και να σου πει όλα τα μέρη και τα βουνάκια που το χαρά μας έλεγε. Τι ξέρετε, τη γεωγραφία δηλαδή. Ξέρω πώς τα μαθαίνει, έχει ένα σπίτι γεμάτο βιβλία να σύρει και μπορεί και ακόμα να αγοράσει. Και λέει από τον εσύ παχτάν παραλώσεις, βρε. Ο κύριο τη Ναι, ξέρετε. απλά το κύριε φορτούνται κέρδη για πάρα φορτούνται και πάρα άλλα. Αχα. Που κουβάλει τα βιβλία δεν πάει μόνο παράλωση. Τον κύριο πώς έλεγαν τον. Αβραάμ, Και τη μάνα. ανθούς. Ανθούσια. Μάλιστα. Αντί να έρθανε στο Καπί και ο Ιαδά στην Ελλάδα. Έρθανε. Η μάνα μέρθρα, ο πατέρα με πέθανε 35 χρόνων από ξανθηματικών τύφων. Φέριζαν το και πεθάνανε μόνο νέοι στην πατρίδα. Από 20 και πάνω, από 15 και πάνω, ξέρω εγώ, νέοι πεθάνανε. Γιώργος άνθρωπος τον άλλος δεν πέθανε. Ναι. Και κάνανε πατέρα μου ήταν 35 χρόνων. Α, του έπεθανε στο Καπίκιο ή. Από ξανθηματικών τύφων. Ναι, στο Καπίκιο ή έπεθανε. Καπίκιο. Α,
Η μάνα σε τον Σέρα όταν έρθει. Η μάνα μου, ναι, Σέρα μεγάλωσε. Σέρα θα με δώσω. Και μας δώσαν ένα παλιό μπουβέ και ένα γαϊδουράκι ψόφι εδώ πέρα. Πώς ζήσαμε και δεν ξέρω. Και αποκτήσαμε όλα αυτά, πώς τα έκανα εγώ. Ο Θεός είναι μεγάλος. Δουλέψατε. Βασίλη, κάναμε πατάτες αλλά γεννόντουσαν στα χωράφια μας. Τώρα δεν γίνεται ξερικό πατάτες. Μόνο με τα πολιτικά κάναμε. Πριν κάναμε πατάτες, να σου αλβώσω πώς πατάτες. Άλλο πράγμα. Τώρα και είδατε, δεν γίνονται. Άλλαξε και η γη. Άλλαξε τελείως, δεν γίνονται. Και τι πουλήσαμε, 8 δεκάρες. 8 δεκάρες στην ΟΚΑ, όχι πετρό. Στην ΟΚΑ 8 δεκάρες. Και σπούδα τα παιδιά. Τι τραβούσα εγώ. Αλλά έβγαλες άξια παιδιά. Και άλλος πανεπιστήμιο τελείωσε. Για είπε όταν έρθατε εδώ, εσύ αφού ήσουν και οργανοπαίκτης, έτσι, ντόσκοπους έπαιζατε, τα χορευτικά, ποια έσανε. Δηλαδή οι καπικέτες, αλλά στο χωρίο είναι και καπικέτες, είναι και λιβερίτε, Ναι, και κάνα δύο κρυκαμπάρια, ελάχιστα, είναι όλοι πέθανε. Ναι, οι πάλι το χώρο τους χορεύαν. Τι χώρο και ομάδα. Άλλο τι δεν. Άλλο και χορεύαν. Ομάδα. Αδά χορεύαν όλα. Κότσια, ρίκ, τριγώνα, ξέρω εγώ, η πυλωμάτια, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά τα καπικέτκα, οι γαϊτέδες ποια Και είναι. μία το που πάνε και αν το λέω με. Τα πουμπάνκικα. Ναι, Εσύ χόρευατε πουμπάνκικα. Και το μάτ το σιγανό. Ναι, Αυτά ήταν συμπαθήνα. Τριγώνα και οι πυλωμάτες. κότσια, ρίκ. Κότσια δεν χόρευατε εσείς και στην πατρίδα. Αλλά όχι. Αδά. Αδά πού έμαθατε το κότσαρι. Αλλά άμαθα με την κότσια. Ασόπι. Οι άλλοι χόρευαν και έμαθατε εσείς. Από που ήμουν και ξέρω, μια φορά εγώ έβαλα το κότσια. Καλά ήταν αυτό. Ναι, χαλάω τον κόσμο. Και κάποτε στην Καλαμαριά, εγώ ήμουν φύλακας στο ίδρυμα της Καλαμαριάς, στο σπανατροφείο. Με το όπλο. Τότε όταν ήταν οι αντάρτες, οι συμμορίτες. Με τον εμφύλιο. Ναι, με σκουνίσαν, πίνανε, κλεβάνε μάζεμα τα παιδιά και πέραν στον κουνό και πέραν προς τα άξιο. Και ορίαζαμε μαζί με έναν ακόμα Παυλαδίτη, το ίδρυμα, 800 παιδιά. Τα περισσότερα ήταν από την Ανατολική Μακεδονία, από την Καβάλα και στα Μακεδονία. Και ήταν ένας συγγενός μου, δηλαδή βαπτιστικός του πατέρα του ήμουν.